Υπάρχει μια φράση που είπε ο Will Vallow σε μια συνέντευξη στο Metal Hammer. Είναι σύντομη, αλλά εξηγεί όλα όσα το έχουν συμβεί τα τελευταία 9 χρόνια. Αυτός ήταν και παραμένει η ζωή μου. Ήταν πολύ δύσκολο να τον αφήσω να φύγει. Όχι, ήταν μέρος. Όχι μια σημαντικής περίοδου. Ακριβώς της ζωής. Και τώρα που η ζωή τελείωσε επίσημα, οι Him έπαψαν να υπάρχουν το 2017. Το διάδοχο project του Will Vallow έκλεισε το Μάιο του 2024. Και το 2026, ο Will Vallow βρίσκεται σε ένα σημείο που δεν υπάρχει μπάντα, ούτε ολοκληρωμένο άλμπουμ, μόνο σιωπή, νέα σκίτσα και ένα ανοιχτό ερώτημα. Τι ακολουθεί, αλλά πριν απαντήσουμε σε αυτό το ερώτημα, πρέπει να καταλάβουμε πώς έφτασαν όλα σε αυτό το σημείο. Επειδή η ιστορία των Him δεν είναι η ιστορία ενός συγκροτήματος που διαλύθηκε, είναι η ιστορία του πως κάποιος μπορεί να χτίσει ένα ολόκληρο μουσικό είδος, να κατακτήσει την Ευρώπη και την Αμερική και στη συνέχεια να φύγει ήσυχα χωρίς να κλείσει την πόρτα, και παρόλα αυτά να αφήσει τους θαυμαστές χωρίς μια οριστική απάντηση στο κύριο ερώτημα. Ας ξεκινήσουμε με κάτι που πολλοί άνθρωποι δεν γνωρίζουν ακριβώς. Οι Him δεν είναι κάποιο φιλανδικό gothic metal συγκρότημα, ή μάλλον, όχι μόνο ένα. Ο Will Vallow επινόησε τον δικό του όρο για τη μουσική τους. Love metal, ένα είδος που δεν υπήρχε πριν από αυτούς, και το οποίο κανείς έκτοτε δεν έχει αντιγράψει ποτέ πραγματικά. Η ιδέα είναι απλή, αλλά εντελώς τρελή για τη rock μουσική των τελών της δεκαετίας του 90. Πάρε βαριές κιθάρες στο ύφος των Black Sabbath και τον Typo Negative, πρόσθεσε στίχους για την αγάπη, τον θάνατο και την αδυναμία του ενός χωρίς το άλλο, και τραγούδισε το με χαμηλό βαρύτονο που ακούγεται σαν ο τραγουδιστής να είναι ταυτόχρονα ερωτευμένος και ετοιμάζεται να πεθάνει. Όχι άγρια. Όχι επιθετικά, τρυφερά, ακουγόταν περίεργο, ήταν περίεργο, και αυτό ακριβώς λειτουργήσε. Ο Vallow ίδρυσε το συγκρότημα το 1991 με τον μπασίστα Mikko Mitsponan. Αρχικά ονομάζονταν His Infernal Majesty, κυριολεκτικά His Infernal Majesty. Αργότερα συντόμευσαν το όνομα σε Him. Το 1995, ο κιθαρίστας Mikko Linda Lindstrom, τον οποίο ο Vallow γνώριζε από το σχολείο, ήταν στην ίδια τάξη, εντάχθηκε μαζί τους. Το ντεμπούτο άλμπουμ, Greatest Love Songs Vol. 666, κυκλοφόρησε το 1997 και μπήκε αμέσως στα φιλανδικά charts. Ήταν ένα σήμα, κάτι καινούριο είχε φτάσει. Κάτι για το οποίο δεν υπήρχε έτοιμη δισκογραφική εταιρεία. Αλλά η πραγματική επιτυχία ήρθε το 2000, με το άλμπουμ Razor Blade Romance. Έφτασε στο νούμερο 1 στα charts στη Φινλανδία, την Αυστρία και τη Γερμανία. Το single Join Me in Death έγινε πλατινένιο στη Φινλανδία και χρυσό στη Γερμανία. Έπειτα ήρθε η Ευρώπη. Έπειτα το Ηνωμένο Βασίλειο. Έπειτα, και αυτό ακούγεται εντελώς απροσδόκητο, οι Ηνωμένες Πολιτείες. Θυμάστε τι φορούσαν οι Αμερικανοί εφηβοί τότε το καρδιάγραμμα. Αυτό το σύμβολο, ένα συνδυασμός καρδιάς και πενταγράμμου, που εφήβρε ο Βάλο, ήταν κυριολεκτικά παντού. Σε μπλουζάκια, σε σακίδια πλάτης, σε τατουάζ, σε καλύματα σημειωματάριων. Το καρδιόγραμμα έγινε ένα πολιτιστικό φαινόμενο ξεχωριστό από τη μουσική. Απέκτησε τη δική του ζωή. Οι άνθρωποι το φορούσαν χωρίς να ξέρουν τι ήταν, σε ποιον ανήκε. Ο Βάλο σχολίασε. Υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που έχουν καρδιόγραμμα αλλά δεν ξέρουν τι είναι. Δεν το συνδέουν με το συγκρότημα, και με αυτή την έννοια, το θεωρώ το μεγαλύτερο επίτευγμά μου. Το είπε ειρωνικά, αλλά όχι με υπερηφάνεια. Το εννοεί πραγματικά. Όσο για την ίδια τη μουσική, οι Him έγιναν το πρώτο φιλανδικό συγκρότημα που έλαβε χρυσό δίσκο στη ΣΥΠΑ. Αυτό συνέβη με το άλμπουμ Dark Light το 2005. Μέχρι τότε, είχαν ήδη περιοδεύσει σε όλη τη Βόρεια Αμερική και είχαν εξαντλήσει τα εισιτήρια στα στάδια. Κατά τη διάρκεια της καριέρας τους, έχουν πουλήσει πάνω από 10 εκατομμύρια άλμπουμ παγκοσμίως. 8 στούντιο άλμπουμ, 5 εκ των οποίων έγιναν πλατινένια στη σειρά. 8 φιλανδικά βραβεία αίμα. Το συγκρότημα, το οποίο ξεκίνησε από το Ελσίνκι, κατέκτησε τη Γερμανία, την Αυστρία, το Ηνωμένο Βασίλειο και τη ΣΥΠΑ, με μουσική που ήταν πολύ heavy για το pop ραδιόφωνο και πολύ ρομαντική για το metal τύπο. Δεν τέριαζαν σε καμία μορφή. Και αυτό ήταν που τους έσωσε. Αλλά ο τελικός αποδείχθηκε εντελώς διαφορετικός από τους τελικούς των μεγάλων ομίλων. 31 Δεκεμβρίου 2017. Ελσίνκι. Το Βαστία Κλαμπ. Μικρό, με χωρητικότητα μερικών εκατοντάδων. Εδώ έπαιζε το Him κάθε παραμονή πρωτοχρονιάς για πολλά χρόνια. Ήταν μια παράδοση. Μια ιεροτελεστία. Αυτή τη φορά έγινε ο τελευταίος. Χωρίς σκάνδαλα. Χωρίς συνεντεύξεις τύπου σε ξεχωριστές λιμουζίνες. Χωρίς αγωγές για πνευματικά δικαιώματα. Απλώς μια συναυλία στο αγαπημένο τους κλαμπ, μπροστά σε πιστούς Φινλανδούς οπαδούς, την τελευταία μέρα του χρόνου. Ξέρεις τι είναι πιο περίεργο? Κανείς δεν έκλαψε πραγματικά. Όχι επειδή δεν λυπόταν. Αλλά επειδή όλα ήταν σωστά. Δεν ήταν κατάρρευση. Ήταν μια ταφή. Μια πραγματικά αξιοπρεπής. Ο Βάλο περιέγραψε τι συνέβη ακριβώς ως εξής. Ένιωσα ότι αυτός ήταν ο σωστός τρόπος για να θάψω το πτώμα. Πτώμα. Χρησιμοποίησε ο ίδιος τη λέξη. Και είναι ίσως ένα από τα πιο ειλικρινή πράγματα που έχει πει ποτέ ένας ροκ μουσικός για το τέλος της μπάντας του. Πριν προχωρήσουμε στο Βάλο, μια σημαντική ερώτηση που σπάνια τίθεται. Τι απέγιναν τα υπόλοιπα μέλη του μετά τη διάλυση του συγκροτήματος? Τα μέλη του ακολούθησαν χωριστούς δρόμους. Ο μπασίστας Μιτς-Πόναν, η κιθαρίστας Λίντα Λίνστραμ και η πληκτράς Γιώνα Μπέρταν Πέρταναν, και οι τρεις είχαν ήδη συμμετάσχει στο side project Daniel Laianai.
Το συγκρότημα υπήρχε από τις αρχές της δεκαετίας του 2000, κυκλοφόρησε αρκετά άλμπουμ και έπαιζε ένα είδος γκαρόζ rock and roll. Αλλά μετά τη διάλυση των Him, ο Ντάνιελ Λαϊανάη ουσιαστικά έπεσε σε χειμερή ανάρκη. Αναγκάστηκαν να ακυρώσουν την περιοδεία του του 2016 λόγω τραυματισμού και έκτοτε είναι σε μεγάλο βαθμό ανενεργοί. Τι κάνουν τώρα? Οι πληροφορίες είναι πρακτικά εμπιστευτικές. Κανένα από τα πρώην μέλη των Him δεν είναι ενεργά δημόσια. Ούτε συνεντεύξεις, ούτε ανακοινώσεις για νέα έργα. Απλώς ζουν τη ζωή τους. Ο Λίντα εμφανίζεται περιστασιακά σε φωτογραφίες με άλλους Φινλανδούς μουσικούς. Ο Μίτς δεν δίνει ποτέ συνεντεύξεις. Ο Βάλο έχει δηλώσει δημόσια ότι δεν κρατάει πολύ επαφή με τους πρώην συναδέλφους του. Δεν κρατάμε επαφή και αυτό λέει πολλά, είπε σε μια συνέντευξη στο Metal Hammer. Ωστόσο, πρόσθεσε γρήγορα ότι του λείπουν, ότι είναι αδέρφια του, έχουν περάσει 8 χρόνια και απλά δεν τηλεφωνούν ο ένας τον άλλον. Δεν είναι ούτε καλό ούτε κακό. Είναι απλώς η αλήθεια. Μερικές φορές άνθρωποι που είναι κοντά για χρόνια απομακρύνονται σιωπηλά, όχι από θυμό, αλλά επειδή έχουν γίνει διαφορετικοί. Ο Βάλο δεν το κρύβει αυτό και δεν προσπαθεί να δημιουργήσει την ψευδαίσθηση της αιώνιας φιλίας για χάρη ενός δελτίου τύπου. Τώρα για το Βάλο. Μετά το 2017, εξαφανίστηκε για περίπου 2 χρόνια. Έπειτα επανεμφανίστηκε με ένα προσδόκητο project. Ηχογράφησε ένα άλμπουμ με το φιλανδικό συγκρότημα Agents, ένα θρυλικό συγκρότημα το οποίο τα τραγούδια βασίζονται σε υλικό του αείμνηστου Rolly Badin Samardzouki. Ο Βάλο μεγάλωσε ακούγοντας τη μουσική του. Ο Σομερτζόκι ήταν ο μόνος καλλιτέχνης του οποίου τα τραγούδια τον ηρεμούσαν ως μωρό, σύμφωνα με τη μητέρα του. Το άλμπουμ Will Vallow and Agents κυκλοφόρησε το Φεβρουάριο του 2019. Έκανε τον ντεμπούτο του στο νούμερο 1 των φιλανδικών charts και έγινε χρυσό μέσα σε μια εβδομάδα. Ήταν κάτι οικείο, φιλανδικής γλώσσας και εντελώς διαφορετικό από το Him. Ο ίδιος ο Βάλο περιέγραψε το project το σύντομο αλλά γλυκό. Και πράγματι, μετά την περιοδεία του 2019, οι δρόμοι του και των Agents χώρισαν. Και μετά ξεκίνησε η πανδημία. Και ήταν κατά τη διάρκεια της πανδημίας σε απομόνωση, μόνος, στο στούντιό του στο Ελσίνκι που ο Βάλο ηχογράφησε αυτό που αργότερα θα γινόταν το πραγματικό του solo ντεμπούτο. Τον Μάρτιο του 2020 κυκλοφόρησε το EP Gothica Phenica Vol. 3 κομμάτια με το ψευδόνυμο VV. Δεν υπήρχαν προανακοινώσεις. Απλώς κυκλοφόρησε. 2 από τα 3 κομμάτια μπήκαν στα charts της Φιλανδίας. Ο Βάλο πέρασε τα επόμενα 2 χρόνια μόνος του στο στούντιο. Έγραφε στίχους, ηχογράφησε όλα τα όργανα ο ίδιος και έκανε την παραγωγή ο ίδιος. Αυτή ήταν η πρώτη του εμπειρία με τόσο απόλυτο έλεγχο του υλικού. Τον Ιανουάριο του 2023 κυκλοφόρησε το Neon War, το ντεμπούτο ολοκληρωμένο άλμπουμ του συγκροτήματος. Έκανε τον ντεμπούτο του στο νούμερο 1 στη Φινλανδία και στο νούμερο 4 στη Γερμανία. Μπήκε στα charts σε 6 χώρες και κέρδισε τα βραβεία αίμα στην κατηγορία rock. Οι κριτικοί του υποδέχτηκαν θερμά. Για ένα άλμπουμ που ηχογραφήθηκε από ένα άτομο σε απομόνωση κατά τη διάρκεια της πανδημίας, ήταν ένας θρίαμβος. Μετά την κυκλοφορία του Neon War, ξεκίνησε μια περιοδεία. Συναυλίες σε όλη την Ευρώπη. Έπειτα, στη Βόρεια Αμερική. Έπειτα ήρθε η Αυστραλία, όπου ο Βάλο δεν τον είχε φέρει ποτέ πριν. Το πλήθος το χειροκρότησε όρθιο. Περιοδεία διήρκεσε σχεδόν 1,5 χρόνο. Ο Βάλο φαινόταν ζωηρός, αφοσιωμένος και χαρούμενος. Οι θεατές παρατήρησαν ότι είχε κόψει το κάπνισμα. Όσοι τον είχαν δει σε συναυλίες στην εποχή των Him είπαν ότι είχε αλλάξει. Όχι λιγότερο μελαχρινός, αλλά κατά κάποιο τρόπο πιο υγιής. Μετά τη συναυλία στο Royal Albert Hall, ο Βάλο έκανε ένα διάλειμμα. Ένα επίσημο, ανακοινωθέν. Οι εκπρόσωποι της Βάλο απαντούν σε ερωτήσεις σχετικά με ένα νέο άλμπουμ. Δεν υπάρχουν πληροφορίες. Και τώρα, το κύριο ερώτημα που θέτουν όλοι. Θα υπάρξει επανένωση των Him τον Απρίλιο του τρέχοντος έτους? Το Metal Hammer δημοσίευσε ένα κομμάτι για τη 30η επέτειο του συγκροτήματος, το οποίο περιελάμβανε μια αποκλειστική συνέντευξη με το Βάλο. Και σε αυτή τη συνέντευξη, υπόθηκε μια φράση που υιοθετήθηκε από κάθε metal έκδοση. Θα ήθελα πολύ να παίξω ξανά με αυτά τα παιδιά κάποια μέρα. Μου λείπουν αυτά τα παιδιά. Είναι αδέρφια μου. Αυτή είναι μια άμεση παραδοχή. Είναι η πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό που ο Βάλο μιλάει τόσο ανοιχτά για την πιθανότητα επιστροφής του. Αλλά, και αυτό είναι σημαντικό, δεν λέει σχεδιάζουμε. Λέει θα ήθελα. Η διαφορά είναι τεράστια. Δεν υπάρχουν συγκεκριμένα σχέδια. Δεν υπάρχουν επίσημες διαπραγματεύσεις. Δεν υπάρχει καν τακτική επικοινωνία με τους προηγούμενους συμμετέχοντες. Τη στιγμή της κυκλοφορίας αυτού του βίντεο, οι Him ως συγκρότημα δεν υπάρχουν πλέον. Δεν υπάρχουν συζητήσεις για επανένωση, ούτε κοινές δραστηριότητες. Τα πρώην μέλη ζουν ήσυχα και δεν εμφανίζονται δημόσια. BMG κυκλοφόρησε μια συλλογή με τις μεγαλύτερες επιτυχίες των Him για την επέτειο. Ο Βάλο είπε κάποτε: η μουσική και η τέχνη είναι απαραίτητες για την ευημερία μου. Είναι ο αέρας που αναπνέω. Οι άνθρωποι για τους οποίους η μουσική είναι αέρας δεν σταματούν. Απλώς κρατούν την αναπνοή τους μερικές φορές.